Χαίρετε. Η παρουσίαση που παρακολουθείτε αφορά κυκλώματα εναλλασσόμενου ρεύματος και μάλιστα στην προκειμένη περίπτωση θα δούμε τα χαρακτηριστικά που παρουσιάζει το κύκλωμα αυτό όταν περιέχει πηγή εναλλασσόμενης τάσης και πυκνοτή. Ας δούμε λοιπόν με τη βοήθεια αυτών των ωραίων διαγραμμάτων του σχολικού βιβλίου. Έχουμε το κύκλωμα του πυκνοτή, το οποίο είναι συνδεδεμένο, όπου έχουμε συνδέσει πηγή εναλλασσόμενη στάση μυτονοειδούς μορφής με έναν πυκνοτή και βλέπουμε εδώ ακριβώς τα χαρακτηριστικά διαγράμματα όπως και τα είδαμε και σε προηγούμενα στοιχεία, δηλαδή στο σωληνοειδές και στον αντιστάτη. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι εδώ έχουμε την τάση, έτσι, έχουμε το διάγραμμα τάσης και έντασης σε σχέση με τη φάση ωμέγα τ. Βλέπουμε ότι η χρονική στιγμή τάφης, όταν η φάση είναι 0 για την τάση, το ρεύμα έχει ήδη προηγηθεί. Τι σημαίνει λίγο αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ε, όταν συνδέουμε αυτό, το είχαμε δει λίγο καλύτερα και στο συνεχές ρεύμα. Όταν συνδέουμε με συνεχές ρεύμα με πηγή συνεχούς τάσης έναν πυκνοτή, τι συμβαίνει? Ο πυκνοτής φορτίζεται. Δηλαδή στην αρχή ο πυκνοτής έχει ρεύμα μέχρι να φορτιστεί τελείως και να αποκτήσει τη μέγιστη τάση του. Εντάξει, αυτό ακριβώς αποτυπώνεται εδώ με τη διαφορά αυτή εδώ των δύο κυματομορφών του ρεύματος και της τάσης. Δηλαδή τι? Ότι όταν εγώ κλείσω ας πούμε εδώ τον διακόπτη και δώσω τάση στο κύκλωμα, εναλλασσόμενη τάση, τότε τι θα γίνει? Δεν θα πάρει τη μέγιστη τιμή ο πυκνοτής κατευθείαν αμέσως, ταυτόχρονα με το κλείσιμο του διακόπτη, αλλά τι θα γίνει? Θα χρειαστεί κάποιος χρόνος ώστε να φορτιστεί. Πώς θα φορτιστεί? Θα έχουμε ρεύμα στην αρχή μέχρι να φορτιστεί ο πυκνοτής και στη συνέχεια θα λειτουργεί σαν διακόπτης. Βέβαια, αυτό είναι εναλλασσόμενο τώρα το ρεύμα. Εντάξει, οπότε δεν θα έχουμε τον πυκνοτή να λειτουργήσει σαν διακόπτης. Θα έχουμε εναλλασσόμενο ρεύμα, όπως το βλέπετε εδώ, μόνο που αυτή εδώ ε, η προπόρευσή του, ότι το ρεύμα προπορεύεται τις τάσεις, έχει αυτήν ακριβώς εδώ την ερμηνεία. Ότι γίνεται ακριβώς αυτό εδώ το φαινόμενο. Εντάξει, αυτό που περιγράψαμε λίγο πριν. Έχουμε ρεύμα στην αρχή, μετά έχουμε τη φόρτιση στην πλήρη του πυκνοτή και μετά έχουμε τη διαδικασία αυτή της εναλλαγής του ρεύματος και της τάσης, έτσι, των δύο κυματομορφών. Απλώς αυτό εδώ ακριβώς το κομματάκι στην αρχή δείχνει όχι ότι ενώ δεν έχουμε τάση, έτσι, έχουμε κλείσει το διακόπτη, έχουμε ρεύμα, απλώς η τάση δεν έχει μεγιστοποιηθεί ακόμα στον πυκνοτή. Έχει μια καθυστέρηση. Άρα λοιπόν και αυτό οφείλεται στο γεγονός που περιγράψαμε. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι η τάση έχει ημιτονοειδή μορφή, V ίσον V0 ημίτον ωμέγα τ και αυτή είναι ακριβώς την ε, προπόρευση του ρεύματος, την αναπαριστούμε εδώ με την εξίσωση Ι ίσον Ι0 ημίτον ωμέγα τ συν 90 μοίρες. Και αυτό ακριβώς το βλέπουμε στο διάγραμμα το διανυσματικό του Β και του Ι. Βλέπετε εδώ ότι το Ι είναι στον κατακόρυφο άξονα, προηγείται κατά 90 μοίρες της τάσης, έτσι, και λέμε ότι το ρεύμα προπορεύεται της τάσης. Αυτή είναι η ε, συμπεριφορά του κυκλώματος όταν έχουμε πυκνοτή, δηλαδή στην αρχή έχουμε ρεύμα, μέχρι να φορτιστεί ο πυκνοτής ανεβαίνει η τάση σιγά σιγά μέχρι να όταν θα μηδενιστεί το ρεύμα τότε η τάση θα είναι μέγιστη. Οπότε έχουμε μία διαφορά φάσης εκεί πέρα 90 μοίρες. Προηγείται το ρεύμα της τάσης. Ας δούμε λοιπόν εδώ τώρα το νόμο του Ωμ, ο οποίος είναι Ι ίσον V προς XC. Ο νόμος του Ωμ λοιπόν είναι Ι ίσον V προς XC. Τι είναι το XC? Είναι η χωρητική αντίσταση. Δεν έχουμε και πάλι εδώ πέρα δεν έχουμε την αντίσταση η οποία έχει την έννοια του αντιστάτη όπως είχαμε, έτσι, με το
στοιχείο του αντιστάτου όπου είχαμε, τι είχαμε εκεί πέρα, μετατροπή της ηλεκτρικής ενέργειας σε θερμότητα, τώρα αποθηκεύεται, έχουμε τη χωρητική αντίσταση, τώρα έχουμε αποθήκευση της ενέργειας, έχουμε μια χωρητική όμως αντίσταση, η οποία έχει να κάνει τώρα με το εναλλασσόμενο ρεύμα και είτε το επιτρέπει πιο εύκολα να διέλθει είτε όχι. Έχουμε δηλαδή ένα προς σε ωμέγα να είναι αυτή η χωρητική αντίσταση, σε είναι η χωρητικότητα του πυκνοτή και ωμέγα είναι η κυκλική συχνότητα και ευθύς αμέσως μπορούμε να καταλάβουμε ότι όσο αυξάνεται η συχνότητα μικραίνει η χωρητική αντίσταση και όσο η συχνότητα και όταν η συχνότητα τίνει προς το μηδέν τότε απειρίζεται, ουσιαστικά γίνεται πολύ μεγάλη χωρητική αντίσταση και έχουμε ένα ανοιχτό κύκλωμα στην περίπτωση αυτή, ενώ όταν είναι πάρα πολύ μεγάλη συχνότητα έχουμε βραχικύκλωμα. Εντάξει, αυτά είναι τα δύο άκρα. Λοιπόν, θα δούμε και τον πυκνοτή, όπως και το σωληνοειδές, λόγω αυτών των ιδιωτήτων που έχουν, να λειτουργούν σαν φίλτρα, όπου άλλοτε αποκόπτουν χαμηλές, άλλοτε υψηλές συχνότητες και ανάλογα με την κατασκευή, δηλαδή το πώς θα διαταχτούν αυτά τα στοιχεία, θα φτιάξουν τα αντίστοιχα φίλτρα ανάλογα με τις απαιτήσεις των διαφόρων κυκλωμάτων μας. Βλέπουμε εδώ και πάλι. Βλέπουμε εδώ, βλέπουμε εδώ, μισό λεπτό παρακαλώ. Έχουμε λοιπόν εδώ την ισχύ και πάλι, η οποία βλέπουμε ότι έχουμε την τάση, όπου βλέπουμε η μπλε γραμμούλα μας δείχνει την τάση και η κόκκινη μας δίνει το ρεύμα. Ο πολλαπλασιασμός τάσης με ρεύμα, στιγμιαίες τιμές αυτών των δύο μεγεθών, θα μου δώσουν αυτή τη μοβ καμπύλη, όπου παρατηρούμε κάθε φορά ότι για κάθε θετική τιμή υπάρχει αντίστοιχη αρνητική τιμή από κάτω. Οπότε αλληλοαναιρούνται οι στιγμιαίες τιμές και έχουμε την ισχύ σε κάθε κύκλο να είναι 0. Και ποια ισχύς είναι αυτή? Είναι η πραγματική ισχύς. Έτσι, η μέση ισχύς, η πραγματική ισχύς είναι 0. Γιατί ακριβώς δεν έχουμε κατανάλωση, όπως λέμε, δεν έχουμε μετατροπή της ενέργειας της ισχύως από ηλεκτρική σε κάποια άλλη μορφή, αλλά αποθηκεύεται αυτή μέσα στον πυκνοτή. Έχουμε λοιπόν την άεργο ισχύ και η οποία μετριέται σε βαρ. Έτσι όπως ήταν και στο σωληνοειδές. Έτσι. Βλέπετε λοιπόν, μόνο που στο σωληνεϊδές ξεκίναγε από κάτω όλο αυτό το σκηνικό, ενώ αυτό ξεκινάει από πάνω και βλέπετε αυτή την διαφορά φάσης που είπαμε και προηγουμένως, να το γράψουμε λιγάκι εδώ να το δείτε. Εδώ βλέπετε ότι όταν το ρεύμα είναι μέγιστο η τάση είναι 0. Ωραία, αυτό βλέπετε ότι έχουμε μια προπόρευση του ρεύματος, οπότε αυτή εδώ, όταν το ρεύμα τώρα είναι 0, η τάση είναι μέγιστη. Βλέπετε γίνεται κάτι τέτοιο, όταν είναι το ρεύμα μέγιστο, αλλά από την αντίθετη μεριά, η τάση είναι 0. Ωραία, αυτό είναι το σκεπτικό της εναλλαγής που έχουμε μεταξύ τάσης και έντασης του ρεύματος και της ισχύως. Πραγματική ισχύς λοιπόν 0 και βλέπουμε ότι όταν έχουμε εδώ κάτω πάλι με πηγή το σχολικό βιβλίο αυτή εδώ η εικόνα, όταν έχουμε από την πηγή προς τον πυκνοτή να έρχεται η ισχύς είναι θετική και όταν έχουμε από τον πυκνοτή προς την πηγή να είναι αρνητική. Εντάξει, προς τον πυκνοτή καθώς εκφορτίζεται ο πυκνοτής. Έτσι γίνεται αυτό το φαινόμενο. Λοιπόν, να προχωρήσουμε, εδώ είναι το σχολικό βιβλίο όπως είπαμε, η αποθήκευση ενέργειας αναπαριστάται έτσι με αυτή την όμορφη εικόνα εδώ και είναι ένα δεύτερο σε β τετράγωνο, η τάση του πυκνοτή ή Q τετράγωνο δια 2 σε ή ένα δεύτερο Q επί V. Αυτές είναι οι τρεις σχέσεις οι οποίες μπορούν να χαρακτηρίσουν την αποθηκευμένη ενέργεια στον πυκνοτή μας. Εδώ τώρα είναι το διανυσματικό διάγραμμα των αντιστάσεων και λέμε των αντιστάσεων γιατί εάν είχαμε και τα υπόλοιπα στοιχεία, το σωληνοειδές και την αντίσταση θα βλέπαμε και στους άλλους δύο άξονες, έτσι και για να σας κάνω έτσι ένα προπομπό αυτών που θα δούμε παρακάτω
Η αντίσταση είναι στον οριζόντιο άξονα και η επαγωγική αντίδραση, έτσι, είναι στον κατακόρυφο. Τώρα λείπουν αυτές οι δύο, επομένως τι έχουμε εμείς εδώ? Έχουμε μόνο το, ε, τον πυκνοτή. Και για το λόγο αυτό έχουμε τον πυκνοτή να είναι προς τα κάτω, γιατί καθυστερεί, υστερεί κατά 90 μοίρες των άλλων, και έχουμε μόνο χωρητική αντίσταση όπως το βλέπουμε εδώ. Όταν θα αρχίσουν να έχουν συνδυασμό τα κυκλώματα, έτσι, δηλαδή να βάλουμε αντίσταση με πυκνοτή, αντίσταση με ποινίο, αντίσταση με ποινίο και πυκνοτή, ή ποινίο με πυκνοτή, θα δούμε όλα τα όμορφα πράγματα που μπορούν να συμβούν, έτσι. Αλλά αυτά εδώ που κάνουμε τώρα είναι τα θεμελιώδη. Αυτά θα κουμπώνουν κάθε φορά, τα χαρακτηριστικά δηλαδή αυτά μεταφέρονται στα κυκλώματα μετά και αρχίζουν να αλληλεπιδρούν και το κάθε τι να βάζει το δικό του χρώμα, έτσι, μέσα σε όλο το σκηνικό ενός κυκλώματος. Εδώ είναι ολόκληρη η παρουσίαση με τα χαρακτηριστικά, τις χαρακτηριστικές σχέσεις και τις γραφικές παραστάσεις. Συνεχίζουμε λοιπόν. Έχουμε εδώ όλο το πινακάκι και θα πρέπει να σας πω για άλλη μια φορά ότι υπάρχει ένα Padlet, το σύνδεσμος ενός Padlet, το οποίο βρίσκεται κάτω στην περιγραφή του βίντεο, όπου μπορείτε να βλέπετε συνεχώς ό,τι βίντεο ανεβαίνει είναι τοποθετημένο μέσα εκεί. Μαζί βεβαίως είναι και οι διαφάνειες αυτές, τις οποίες μπορείτε να τις κατεβάζετε από εκεί και να τις έχετε στο αρχείο σας, να κάνετε ένα γρήγορο πέρασμα στο διάβασμά σας. Αλλά να μην ξεχνάμε ότι ακόμα και αν κατακτήσουμε όλη τη γνώση ορατού και αοράτου κόσμου, αν δεν έχουμε αγάπη είμαστε τίποτα. Αυτό το διαπιστώνουμε καθημερινά και το βλέπουμε τριγύρω μας και το ζούμε. Αυτό λοιπόν, γι' αυτό το λόγο, ο Απόστολος των Εθνών Παύλος το τονίζει στο πρώτο γράμμα που έγραψε, στο στίχο 13 του κεφαλαίου, δεν θυμάμαι ακριβώς ποιο ήταν το κεφάλαιο, να με συγχωρείτε, μπορείτε να το βρείτε άλλωστε. Ε, Αυτό λοιπόν το γράφει ο Απόστολος Παύλος στο πρώτο γράμμα που έστειλε στους Κορινθίους. Καλό διάβασμα, καλή μελέτη και καλή συνέχεια να έχετε.